Καλησπέρα, ονομάζομαι Έλενα Καψαμπέλη, είμαι γυμνάστρια και θα σας παρουσιάσω ένα σύντομο πρόγραμμα διατάσεων για την προθέρμανση στο τρέξιμο. Πρώτος και βασικότερος μυς είναι ο μυς τετρακέφαλος. Θα κρατήσουμε το δεξί μας πόδι και θα προσπαθήσουμε να ενώσουμε και τα δύο μας γόνατα. Οι διατάσεις κατά την προθέρμανση θα πρέπει να είναι σύντομες και περιεκτικές. Εκτελούμε πάντα και από τις δύο πλευρές. Και αφού συνεχίσουμε με πόδια, θα συνεχίσουμε με τον προσαγωγό μας. Θα πρέπει να προσέξουμε σε αυτή τη θέση για να μην επιβαρύνουμε το γόνατό μας, να το διατηρούμε όσο γίνεται προς τα πίσω. Και θα δουλέψουμε αντίθετα. Λίγα δευτερόλεπτα. Θα διατείνουμε και τα δυο μας πόδια ταυτόχρονα. Θα μείνουμε λίγα δευτερόλεπτα, θα χαλαρώσουμε κορμό. Πολύ μαλακά θα κλείσουμε πένματα. Θα κρατήσουμε τους μυρούς μας, θα τραβήξουμε τη σπονδυλική μας στήλη, θα χαλαρώσουμε αυχένα. Θα ανεβούμε αργά, θα συνεχίσουμε με πόδια. Οπίστοι μυριαίοι, βασικοί μυς που συμμετέχουν στη διαδικασία του τρεξίματος. Κρατάμε λίγα δευτερόλεπτα, αλλάζουμε. Συνεχίζουμε με το γαστροκνήμιο. Ο μυς της γάμπας, θα στηριχτούμε ελαφρώς, θα αφήσουμε μαλακά το βάρος μας στο ένα μας πόδι, να αισθανθούμε διάταση χαμηλά στην πτέρνα μας. Θα δουλέψουμε αντίθετα. Φυσικά στο τρέξιμο συμμετέχει όλο το σώμα, λίγες διατάσεις για τον άνω κορμό είναι σημαντικές. Και θα δουλέψουμε αντίθετα.